Και θες να δεις εσύ. Όχι, πήγαινε εγώ, δεν θέλω να πω έτσι. Το άλλο ένα πάνε. Σου λέω εγώ. Εγώ δεν ξέρω να δει καλά, λέω, τι στο λέω. Προχώρα, ρε, θα μάθεις προχώρα. Μια χαρά δεις προχώρα. Πού είσαι, είπες Εδώ, Δέστη? στο play, ναι, στο play. Στο Ωραία, House. εμείς θα πάμε να καρφώσουμε στο play, εμείς, κατευθείαν, ακούς, Coffee House. Κάρφα όλοι ρε, να τελειώνουμε. Φύγε, τρέχα, μην κόβεις, πάμε. Πάμε. Δώσ' του. Πάμε, Ultra, κατέβα. Δεν πάει άλλο. Ναι, εδώ σε μένα είναι παιδιά. Όχι. Πόσοι? Ω, είναι team ρε, είναι πολύ. Ωραία, τους φέρνουμε fight τώρα, πάμε. Ναι, είναι τι. Σταμάτα. Watch out! Ωραίος. Μπράβο ρε. Ήρεμα, Ναι. είναι κι άλλοι. Healer. Πετάνε, περίμενε. Μην μπείτε μέσα. Φιλάρ. Ταράτσα. Πες να είναι πολύ... Δεν έχει πετύχει. Σίρα. Πώς με πήρε ρε μαλάκα. Πρέπει να πιάσεις λούλτα, Φαίνω λούλτα εγώ. Ωραίος. Ωραίος, Μπράβο. ένας ήταν. Να, είναι αυτό. Ναι. Τον είχα πετύχει με Άλλο. Είσαι σε assist. Μπράβο, το δεστίο, καλό είναι. Τον μπάσταρδο, πώς εννοώ με την έτοιμα. Πολύ καλή είναι η έριξε, μπρο. Είναι κάτι μπλέξει στο παράθυρο. Έχουν τίποτα τι. Ω, 4, πέτε να δω. Αμάξι είχαν έξτρα. Έχει ένα μπάκι. Marked a location. Ένα μπάκι πρέπει στα. Θα πάρω εγώ τον Dacia και ό,τι κάνω. Παίξε από τα αριστερά, από τη γέφυρα για ζράγια, ρε. Πάμε τους πάντα. Α, έχει άλλο μπάκι τώρα. Κάτσε ότι είχε. Τώρα να παίξουμε το πλέ, να πάρουμε info για τη γέφυρα. Δεν κόβει ζώνη, δεν χρειάζεται να πιαστεί, δεν υπάρχει και το... Αυτό τι είναι, το πάει ένα τελικό. Ναι, να το πάρουμε. Είναι για το καλό το τουρνουά, όχι απλό κατοστάρι. Το Pena Prime. Τι, δηλαδή, τι ομάδα θα πετύχουμε δηλαδή εδώ πέρα. Σε τους τελικούς. BMGC. Α, ναι, οκ. Next level. Οκ. Πάρτε info για το κουτό, για το δάσος. Θα έχουμε τα δυνατά όπλα δηλαδή μετά. Μπορούμε να πάρουμε και τα tip, ρε. Τα αριστερά. Ναι, No, κατάλαβα. εδώ. Απέναντι. Μπορούμε να περιμένουμε το shift λίγο, ρε. Μην πιαστείτε πολύ. Απέναντι πριν. Mark μου έχει fight. Το compound εδώ μπροστά έχει fight ρε, Πάμε, πολύ πάμε, σημαντικό. πάμε, Θέλει να το δούμε. Πού ρε. Θέλουμε κοντά. Για Περίμενε πάμε. το βάλει Mark. Θέλουμε αυτό. Watch out! Νομίζω κρασάρουνε. Θέλουμε αυτό. Πάμε να τους πούμε πάνω. Πάμε βουνό, γιατί είχε βουνό νομίζω ότι. Watch out! Μισάρετε αυτόν άνετα, δεν μισάρετε αυτόν. Πάω εγώ με τον το πάγι, το κοίταμε. πάγι. Δεν έχει ρόδο το μπάκι ρε, δεν έχει ρόδο το μπάκι, κάπου εκεί κοντά είναι. Πάρτε το μόνο. Πέτυχα 2 σουτάκια. Πάω εγώ τέρμα εσύ Βγάλε άμα στο είναι κομπάτι, μπάσκετ εδώ. δώσε το. Από εκεί που ήμασταν άτομα. Προσέξτε. Φύγετε πιο αριστερά. Πίσω. Ναι. Πάμε. Παίξτε τα Ωραία, tip, πρέπει να παίξτε βάλω λίγο εγώ στο... τα tip σε Παίξτε μένα εδώ, ρε. Μην χάσεις τα μάξια, παίξτε τα tip. Ναι ρε, βάλτε το μάξι από εδώ που το άψα εγώ. Ωραία, πάω στο hate άμα είναι. Να βοηθήσω λιγάκι. Και στο καράζι Watch τι γίνεται out. χαμό. Εδώ πέθανε Watch ένας out. πόλης. Μπράβο, ρε. Ωραίος. Ούλτρα, εγώ κοιτάω το πίσω, ακούς. Το κρασάρουμε. Watch Ωραία, out. πάμε. Κράς. Πήγαινε. Έρχομαι, είμαι Πού λίγο έκανες late. νοκ, πού έκανες είμαι νοκ. late. Ω, είναι πολύ είναι εδώ ρε. Δεν πειράζει, πήγαινε. Κράς. Νοκ ένας. Περίμενε λίγο. Α, σε ένας. Watch out. Εδώ μέσα είναι. Εδώ μέσα. Ένα άλλη από μακριά παιδιά. Τέτοια, Watch out. εδώ. Μαζευτείτε. Μην δώσεις Headshot. Έφαγε headshot αυτός. ούτε λίγο. Χιλάρα μία. Πάω λίγο στο Χιλάρα tip, μία. Έλα, ρε. Πάω στο tip λίγο εγώ που ήμουν πριν. Για να μην τους αφήσω μας αυτόν. Και εγώ φεύγω από εδώ. Έχετε μπάγκι εδώ. Έλα πίσω. Δεν χρειάζεται. I got Αυτό supplies! έκανα εγώ, αυτό κάνω εγώ. Θέλω να τους διώξω. Watch out! Εδώ πέρα νομίζω είναι αυτή ακόμα. Είναι στο βουνό που ήμασταν πριν. Δέστη που σταμάτησε ωραίες. Γύρισε και το μπάκι. Ναι, γύρισε. Το βλέπω μπροστά σου και Ναι, ζει. ναι. Α, μπάκι. Θα παίξω τον team μπροστά σου, Άλεξ. Μπροστά μου είναι, ναι. Σταμάτησε. Θέλω χέρ. Σχεδόν τον όκαρα, να ξέρετε αν το πισάρετε τον τρώνε. Ένα είναι. Πάρτε μου μια ρόδα ρε. Μπράβο ρε! Τον όκαρα. Πρόσχε μου φας νόκο.
Παιδιά, εγώ δεν μπορώ να φύγω, δεν έχω αμάξι να φύγω από εδώ, sorry. Ήρεμα. Ρε μαλάκα, έχει πήρε 100 αμάξι εκεί. Κράτα, δεν πειράζει, κράτα το κομπάου, δεν θέλω να έρθει. Κράτε το, κράτε το, Ναι, κράτε. ναι, ναι. Τράκαρε Watch εκεί out. αυτός ρε, βοήθεια. Έρχομαι. Watch out! Killer, απλά τώρα. Ήμουν έτσι ψηλά, ρε. Μπορώ να το πατήσω. Τον έχω low, τον έχω πολύ low. Έρχομαι κι εγώ. Έλα, εδώ. Έλα. Πού? Περιμένε. Αυτή ακόμη Marked εκεί a είναι. location. Κάτσε μου, παίξτε στις παιδιά να το όσο μπορώ. Το λόκαρα. Μπράβο. Πάμε πίσω τώρα, δεν θέλω να παίξεις άλλο, πάρε το kill και πίσω. Πάμε να μαζευτούμε τώρα, έχω πολλά κιλάκια, πάμε για τη ζώνη. Κάνω ένα kit και φεύγω, ναι. Ναι, πάμε να μαζευτούμε εκεί πέρα, το κομπάου, είναι πολύ καλά. Watch out! Εκεί είναι όλοι, εδώ μέσα είναι όλοι. Εντάξει, Μέσα δεν μπορούν να φύγουν νομίζω. Έχουν Το κάτσει μπάκι εκεί. είναι καλό. Και έχουν Ultra κλείσει. πάρε με, ultra πάρε με. Πάρτε το. Έχουμε και εδώ αμάξια πολλά. Πήγαινε με κόμπρα να πάρω μπάκι. Φεύγω. Καλύψε το. Να το καλύψει, δύσκολα, έχει πολλά πράγματα. Πώς χαίρε, κάνει, ρε? μαλάκα. Δεν πειράζει, Κάτσε ρε. Α, έφυγε γάμο. Οι άλλοι είναι ακόμα εκεί μέσα. ερχόντουσαν άτομα εδώ, αλλά φύγανε. Ναι, πέρασε ένα τάτσι Watch από το out. πέ και πήγε προς εκεί. Ωραία, έχουμε Το άλλος ζώο. λέει δεν έχει αμάξι και έχει Ωραία. 8 μπάκι καλά εδώ πέρα. Και εδώ που Μιράντο, Ναι. Watch out! Αυτό το πήγες είχα μόνο ρε. και εδώ Mark έχει the μπάκι, vehicle. και εδώ έχει μπάκι. Marked a Κοιτάξτε vehicle. εγώ Έλα, το δύο, ρε, πίσω μαλάκα. μαζί από εκεί Σπασμένοι που είναι ρόδες στο έχει, πίσω. σπασμένες ρόδες. Ήρεμα, εντάξει, δεν πειράζει, χαλάρωσε. Όλα καλά. Το αγοράζω εδώ μπροστά. Ούλτρα, δεν θέλω να πεθάνεις τώρα, θέλω να παίξουμε έτζον, εντάξει. Το κόμπ εδώ μπροστά μου στο 260 είχε άτομα. Ναι, νομίζω έχει, γιατί με βαράγανε από εκεί πριν. Πρέπει να ήταν αυτοί που φάγανε Watch out. τους 4, Ναι, εκεί 2 ώρα έχει. Δεν ξέρω, δεν βλέπω κάτι. Ναι, δεν πρέπει να έχει. Δεν βλέπω κάτι. Δεν είναι, όχι. Οπότε έτσι. Ωραία, κάθομαι πολύ έτσι εγώ. Σε περίπτωση που σας έρθει στο βουνό να τους Ναι, αυτό γαμίσω. κάνε, αυτό που έκανα εγώ πριν. Μπράβο, μάχης, πολύ ωραία. Κάτω στο μάρκι μου γίνεται της πουτάνας. Δείτε πόσο live έχει. Ούλτρα, μπορείς να φαρμάρεις φάρμαρα, πώς. Θες να έρθω κοντά σου λίγο. Προσεκτικά έρχεται αμάξι από μένα. Ωραία, Μοιράτο, πάμε στο Έλα, δρόμο. φέτσα. Ναι, Να, ναι, ναι, το δεν τους βλέπω. Ωραία. τους βάρανε οι άλλοι. Ζεις, Ξέρεις που έχει άτομα, Alex, στον tip. στον τύπα και στο σάκ πρέπει να Α, τελευταίος ήταν αυτός. Και μπάγκι πάνω μου. Άμα team πάνω μου. Έχω εγώ. είναι HP. Προσοχή αυτής. Ναι. Είναι επικίνδυνη. Αυτοί θέλουν να μας πουσάρουν τώρα, δεν έχουν ζώνη, να ξέρετε. Ναι. Watch δεν είναι out! έτσι, Πέρασε αλήθεια. λάμπο, πέρασε λάμπο. Έχει σταματήσει αυτός. πάνω. Someone has been here. Δεν στέριχτε από πίσω. Watch Ναι, ναι, out! θα τον κόψω. Εδώ. Εντάξει, έρχομαι κι εγώ απ' έξω. Μη φας να Βάρανε οι άλλοι μακριά γάμο. Δεν Watch πατάνε out. το φάντος. Είναι εκεί, είναι εκείνο. Θέλω να χάσεις, ήθελα να κάνω το πάνω, έτσι. Ω, το πέτυχα. Δες αυτούς τους βλέπεις. Watch out! Περίπου, ναι. Εκεί έχει άτομο. Πού είναι. Δεν είμαι μαζί σου, εγώ να κάτσουμε. Δεν έχω, τώρα δεν είναι I εδώ. got supplies! Α, το βλέπω, το Καταλάβεις. βλέπω τη λάμπη, το βλέπω. Έρχεται. Μπροστά μου έρχεται. Πολύ φρύδι. Ωραία, το χολτάρω εγώ τώρα. Όσοι αυτά είναι πολύ κακά η ζώνη, μαλακές. Μπράβο. Να πουσάρουμε κάτι τώρα. Τον πήρα. Πρέπει να πουσάρουμε Ωραία, κάτι ναι. από δεξιά. Δεν αυτό. Εγώ δεν έχω αμάξι ρε, έχω αμάξι, εγώ τι έχω. Από κάτω να το αμάξι. Πάλι για λέμε τι ώρα. Μμ. Δες τι, θέλεις να κάνουμε μια ψάχνη. Ψαγκάνιο. Ό,τι γίνει, Πού ρε. το μπλε. Δεν μπορούμε να φάμε αυτές εδώ τις βλακές. Δεν έχουν ζώνη και πάλι. Watch out. Θα χάσουμε. Μάγκες, δεν έχω μόνο ένα monster truck, ό,τι μπορείς να το κάνω. Μπροστά ρε μαλάκα, είσαι μπροστά δύο μπάγκι, να το σου μαρκάρω. Marked a vehicle. Τα έχω σκάσανε τις Mark the ρόδες, location. σκάσανε τις ρόδες. Βρε, μία ρόδα Σκάσανε τις έχω ρόδες. Οι κασσές σκάσανε και τις δύο, δεν ξέρω πώς Μου καταφέρουν. πήραν νερό τα Α, παιδιά. βάλουμε ένα όξο τύπ, πρέπει να φουσάρουμε ρε. Δες, έλα μαζί μας. Τώρα, έλα. Πού είσαι? Πού είναι το Πάνω, πάνω, πάνω. Α, Έλα. Α, σώσε, βγήκα. Έλα. Βγήκε. Δεν πειράζει, έχουμε τον πήγαινε με monster στο truck. τσιπάκι ρε. Καλό είναι. Όχι ρε μαλάκα, γάμισε το τυπάκι.
Έχει Ήθελα μπάκι να και πάρει μοιράζει. κάτι ρε. Απλά δεν έχει ρόδα ούτε ένα μπάκι. Μπροστινή. Τι? Όχι, περίμενε. Watch Εκεί out! τα Ούγγρα σκάρι τι είναι, ξέρετε. Το άλλο εδώ είναι κομπλέ. Το άλλο είναι κομπλέ εδώ. Και εδώ έχει ένα ρε, καλό. Watch out. Να το, εδώ απ' έξω. Φουλ ρόδες. Ωραία, Ωραία, περνάω. το δικό. Ωραία, πρέπει αναγκαστικά να κρασάρουμε κάτι, μαγγέλη μου. Ή κρασάρουμε Να το... σου πει. Νόχ εκεί πέρα το τύπ. Πάμε. Ναι. Πάμε. Πάμε τύπ. Πέθανε. Ξέρω τι είπα εγώ, ρε. Μέσα στη Το smoke. κάτω ρε. Μέσα στη smoke. Το πατάω. Πάμε. Μπράβο, Το ρε. πάτησα. Μπράβο. Smoke, Μπράβο. Ψέσαν ζώνη, έχουμε ζώνη. Sorry, πάω ψηλά εγώ. Σμοκά από το πάνω. Θα έρθουμε από πάνω μας, ακούτε, από το... Κάνουν fight. Από το Κάνουν fight, γαράζ. κάτσε ψηλά, κάτσε ψηλά. Ούτρα. Κάνουν fight πρώτα. Σμοκάρω. Από πίσω μας. Smoke, τεραπάκια. Κάθεστε ρε, είναι αυτό το κομπάουν το πίσω. Παράνε τέτοια. Κοίτα πως smoke έριξε. Γεια σου, σώσου. Έχω 4 smoke. Πού με βλέπει Δεν ρε, το πού με και με τον βλέπει άλλο. ρε. Έχουμε ζώνη κοντά. Τι κάνετε ρε γαμώτο. Δεν έχει smoke. Δεν έχει smoke, τίποτα. Watch out! Έχει κανένα σπιτάκι εδώ πάνω ρε. Έχει, ναι, έχει, πώς δεν έχει. Έχει. Watch Εδώ. out! Πέφτουν από Watch ζώνη. out! Αλέξ, κοίτα λίγο τα Watch μπροστά ρε. out! Πού μπροστά, πού. Δεν αξίζει να μας Εδώ απογειούν, πάω. θα σε γαμίσουν. Να δω άμα είναι κανένας ρε. Θα κολληθούν αυτοί, ρε, δεν έχουν ζώνη, ρε. Θα κολληθούν. Εγώ ρίχνα. Δεν έχω άλλες σμόκ, ξέρεις. Έρχονται νομίζω. Πρέπει να έρχονται. Μαλάκες. Μην σας πατήσουνε. Watch out! Watch Ναι, out! έχει σάκ εκεί πάνω ρε. Watch Εδώ out! παράνε, κοιτάξτε. Watch out! Μην κάνετε αμάξι σας, ρε. Θα έχουμε να κολληθούμε. Marked a Έχετε vehicle. Εδώ, εδώ. Marked a Παίρνω location. αμάξια. Ρίχτε μου ένα smoke, please, από πίσω μου. Ψάρου. Πετάω μια. Πέταξα. Κλέψει πίπεο. Τα πειρές, τα kill. Μπράβο. Μπράβο ρε. Χαζί, Το μαλακιά. πήρα. Help! Εδώ μπροστά 2 άτομα έρχονται από τη ζώνη ρε. Είναι πολύ low. Έλα μέσα. Έλα μπροστά. Όχι ρε μαλάκα. Ένας να με πιάσει κατευθείαν ρε, πιάστε με. Marked a location. Θέλω πεντάρι. Δώσ' του πεντάς, δύο. Δεν πήραμε τα Πού αμάξια. είσαι, έλα σε μένα, ούτρα. Όχι ρε γάμο το. Εντάξει, Και σωστά. πόση smoke έχεις. Καμία. Μαλάκα, σας δίνω κάρτα πάτε. Έχω 2 μόνο εγώ. Εντάξει, Και πέτας πάει πέντε. πετάρες, έλα. Και τώρα που τους παίζουν δεν παίρνει ευκαιρία, ξέρετε. Είναι δύο άτομα στο σοκ κάτω. Πέταξε, ωραίο. Πού μπορώ να πάμε το κάτω, ρε. Απλά πρέπει να παίρνουμε space σιγά σιγά, ρε. Εδώ μπροστά Watch μου. out. Πάω σιγά σιγά εγώ, δεν με βλέπουνε. Εδώ έχω deep. Watch out! Οκ, πήγε. Help! Πάλι με ενοχλάνε μαλάκα. Θα μου θυμάμαι το. Μη πικάεσαι τους, μη πικάεσαι. Το έχω σκάσει η χέντα και χιλιότερα. Μπράβο. Θα βγουν αυτό, απέναντι θα βγουνε, hate, πόσο Έχεις τέσσερα. kit, θέλω kit. Παίρνω αμάξι. Πάρε, έλα. Έχει Overwatch, έχει μείνει Overwatch. Είσαι σίγουρος. Εδώ Watch μπροστά out! είναι. Ναι. Ω, Lock. μπράβο. Το πήρες. Ναι. Βλέπω το Μιράντο, είναι πίσω στο top. Δεν μπαίνω εγώ, ρε. Νόκο εδώ μπροστά. Πέταξα nade. Help! Watch Τον Ένα έβαλα. out! HP είναι αυτός. Ένα HP είναι ο τελευταίος εδώ ρε. Ο τελευταίος είναι, ελάς. Watch out! Κουκάρι εδώ. Προσέχετε κουκάρι. Τον έκαψα. Ανοιχτείτε το κουκάρι. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο ρε μαλάκα. We're the best! Μαλάκα, Μπράβο, ρε. ευτυχώς που τον έφαγα τον άλλο με την nade ρε φίλε. Παιχνιδάρα κάναμε ρε μαλάκες.